καλώς ορίσατε στο κανάλι μας! Σήμερα σήμερα θα παίξουμε τα ψαρέματα! Θα ψαρεύετε, πάμε για ψάρεμα. Ναι. Πού θα πάμε, στη θάλασσα ή στη λίμνη? Στο ενιδρίο μου φαίνεται. Στο παιχνίδι! Στο παιχνίδι θα πάμε. Να πω που είναι ακόμα αυτό το παιχνίδι. Πού είναι? Στο σχολείο μου. Έχετε στο σχολείο σας τέτοιο παιχνίδι? Πολύ ωραίο. Λοιπόν, σήμερα παιδιά θα ανοίξουμε το σετ με το επιτραπέζιο παιχνίδι ψαρέματα Από την εταιρεία Decilas Games που παράγεται στην Ελλάδα. Όλα τα παιχνίδια. Σήμερα θα παίξουμε ένα από τα, δεν ξέρω πόσα έχει εκεί, 2.000 πόσα, πάρα πολλά. Σήμερα θα παίξουμε τα ψαρέματα που θα ψαρεύουμε. Θα προσπαθούμε να πιάνουμε ψάρια. Για να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος ψαράς. Εγώ! Αλλά σας έχουμε και μια έκπληξη, γιατί όπως βλέπετε έχουμε 3 συσκευασίες, έτσι. Δεν μπορούμε να παίξουμε και με τις 3, βάλτε τις 2 στην άκρη, έτσι, μία από εκεί και μία από εδώ. Έτσι. Άστο και έτσι, ναι. Στη γωνία μπορείς να τη βάλεις έτσι, να τη βλέπουμε και... Όχι Βασίλη, πάνω στο τραπέζι αγάπη. Έτσι. Εκεί, άστο έτσι, μια χαρά είναι. Είτε δεν θέλω. Πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι περιέχει το σετ. Είναι αυτό εδώ το κουτί. Να σας δείξω λίγο το μισό λεπτάκι. Είναι αυτό εδώ το κουτάκι όπως είπαμε. Περιέχει το σετ τι, Τόνια? Περιέχει τις οδηγίες Για πες μας. Οδηγίες. Είναι διαγωνισμός ψαρέματος για 1 έως 4 παίκτες ηλικίας 3 ετών και πάνω. Είναι για 1 έως 4 παίκτες. Τα περιεχόμενα είναι 15 ψαράκια αυτά και αντικείμενα από ανθεκτικό χαρτόνι. Είναι από χαρτόνι αυτά, θα ψαρέψουμε. Από το χαρτόνι είναι, εκτός από τα ψαράκια έχει και διάφορα σκουπιδάκια, να τα πούμε έτσι, που είναι και μες στη θάλασσα και μες στις λίμνες και μέσα στα... Επίσης έχει 2 κοιτάξτε που είναι αυτά τα σκουπιδάκια. Εκτός από το θα πρέπει να ψαρεύετε, θα πρέπει να καθαρίσετε και όλα στο βυθό, έτσι. Κοιτάξτε, επίσης έχει 2 ξυλινά καλάμια ψαρέματος με μαγνήτη. Ναι. Ναι, εδώ είναι ο μαγνήτης. με τα οποία θα ψαρεύουμε, έτσι. Τι πρέπει να κάνετε εσείς? Τώρα πρέπει να βγάλετε, πρώτα να στήσετε το ενιδρίο, παιδιά. Και να σας πω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ναι, για να δούμε. Το έχει παίξει ο Βασίλης στο νηπιαγωγείο και ξέρει. Βοήθησε τη Τόνια Βασίλη να το φτιάξει. Ας το μπορώ. Μαζί πρέπει να φτιάχνετε, εντάξει. Ναι. Εσείς παιδιά μείνετε μαζί μας, έτσι στο τέλος θα έχει μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Επίσης έχουμε και αυτά εδώ τα δαχτυλιδάκια τα οποία θα τα φορέσουμε στα ψαράκια και στα λοιπόν, σκουπιδάκια, έτσι. Βγάλτε εσύ Βασίλη από το χαρτόνι σιγά σιγά όλα. Έλα, μπράβο. Και πίσω από το κάθε ψαράκι και κάθε υλικό, τώρα θα είναι μπουκάλι, θα είναι βαρέλι, θα είναι δεν ξέρω τι. Ο χωρίλιος! Καρχαρίες. Έτσι το κάνουμε, Μπίλη. Ναι. Ναι. Υπάρχει ένας αριθμός το οποίο θα είναι... Ας πούμε το 9, από το 1 έως το 14. Κάτι μου έπεσε. Θα είναι... Σίγουρα είναι πόντι. Πόντι, έτσι. Θα δούμε στο τέλος, θα έχουμε από 2 προσπάθειες ο καθένας και μετά θα πήγαινε γύρω. Για παράδειγμα η πρώτη φορά που έπιασες δεν πιάστηκε τίποτα. Έπιασε και έπεσε. Θα να κάνεις δεύτερη προσπάθεια. Να πεις ναι. ότι θα το κάνουμε χωρίς να κοιτάμε μες στο ενιδρίο. Ναι, δεν κοιτάμε μες στο ενιδρίο. Θα το έχετε λίγο πιο μπροστά το ενιδρίο και θα πιάνετε χωρίς να κοιτάτε. Δεν φαίνεται τίποτα. Δεν φαίνεται τίποτα. Είδες, είναι ψηλό. Α, Βασίλη, σου πέσε το κουτί. Δεν πειράζει. Σε μάμα που πέφτουνε. Σου πέφτουν. Τόνια, βάφησε το Βασίλη να βάλει πιο γρήγορα. Τα πιαστράκια μας. Τόνια, βάφησε το Βασίλη να πιάνει. Εντάξει, εγώ θα τα βάζω Εσύ βάλε τα πιαστράκια και θα τα πούμε σε λίγο, έτσι. Ναι. Όταν θα τα έχετε έτοιμο. Όταν θα τα έχετε όλα έτοιμα. 4. Και φέρει και το 1. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ χρωματιστό το ενιδρίο. Κοιτάξτε εδώ, είναι φανταστικό φτιαγμένο και το κουτί και όλα και τα ψαράκια. Το 14 και το 1. Ωραία χρώματα, ωραίας ποιότητας. Πέσει καλέ Βασίλη. Αστεράκι. Και όπως είπαμε είναι ελληνικής παραγωγής. Κατασκευάζονται στην Ελλάδα, έτσι. Παίζουμε ελληνικά, ναι. Έτσι λέει το κουτί.
Βλέπουμε εδώ το κουτί. Γράφει, δεν ξέρω αν φαίνεται, μισό λεπτάκι να το δείξω στο φως. Εδώ επάνω γράφει παίζουμε ελληνικά. Δεν φαίνεται είτε είναι πίσω από τη λάμπα. Και εδώ γράφει Δεσίλας Game και είναι τα ψαράκια τα πολύ ωραία. Πέφτουν τα κουτάκια, δεν κρατάνε. Να το, τελείωσε. Αυτό δεν γίνεται. Χρειάζεται. Λοιπόν, τα έχουμε βάλει όλα, τα έχουμε ετοιμάσει, έχουμε περάσει τα δαχτυλίδια μέσα. Και τώρα θα ξεκινήσουμε να παίξουμε. Όντως. Έτοιμα τα ψαράκια. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, είστε έτοιμοι? Μπορούμε να ξεκινήσουμε? Ναι, Βασίλη. Ναι. Ποιος θα ξεκινήσει πρώτος? Εγώ είμαι χειρότερος. Θα κάνετε πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί για να είναι δίκαιο. Για πάμε. Εγώ να κάνω κάποιο άλλο. Όχι, όχι, το πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πάμε. Πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί, ξύστρα, γόμα και σφυρί και ό,τι άλλο θες εσύ. Τι βάλατε, δεν βλέπουμε τίποτα. Τι ήταν, Τόνια? Ψαλίδι και ο Βασίλης πέτρα. Εγώ χάσα, εγώ ξεκινάω. Ποιος ξεκινάει? Αυτός που νικάει ξεκινάει. Όχι. Λοιπόν, Βασίλη, δεν κοιτάς μέσα στο ενιδρίο, έτσι. Το ξέρω. Ξέρεις, έχεις μόνο 2 προσπάθειες, ναι. Μόνο 2 φορές μπορείς να τραβήξεις. Για αν έχεις τραβήξει, δεν βάζεις την δεύτερη φορά. Μόνο για αν σου έφυγε ή δεν έχεις πιάσει τίποτα. Πάμε. 1. Έπιασα με την πρώτη. Μπράβο! Βάλ το κάτω. Όχι, τώρα είναι σειρά της Τόνιας. Είπαμε. Από τη στιγμή που πιάνουμε, δεν ξαναπαίρνουμε δεύτερη φορά. Δεν κοιτάμε, Τόνια. Δεν έπιασα, Τόνια, δεύτερη φορά. Πάμε. Τέλεια, μπράβο! Δεν κοιτούσα. Το ξέρω, δεν κοιτούσες. Λοιπόν, πάμε, Βασίλη, δεν κοιτάει κανένας και να κοιτάει δεν μπορεί να το πιάσει. Δεν έπιασε, δεύτερη φορά. Έπιασε και δεν το έπιασες. Εγώ 12. 12 πόντους, Δεν έπιασες. Δεν έπιασες. Τι χαίρεσαι. Γιατί? Πάμε, Βασίλη. Φανίξω. 1, δεν έπιασες. Δεν έπιασες. Για να δούμε, έχω αγωνία. Ποιος θα νικήσει? Είμαι πολύ περίεργη να δω. Μαμά, μόνο άμα είναι... Σήκωσε την... Όχι, δεν κάνουμε έτσι. Μαμά, μόνο άμα είναι βαρύ μπορούμε να το σηκώσουμε. Σήκωσε το. Τίποτα. Πάμε, Βασίλη. Τόνια. Πάμε, βαρελάκια, μπουκαλάκια. Σηκώνουμε, παιδιά. Καθαρίζουμε το βυθό. Πάμε. Άντε, ψαράδες. Σήκωσε το. Τέλος. Βασίλη, τέλος. Η Τόνια. Πάμε, ψαράδες. Πάμε. Πώς θα πάτε με τον παπάια ψάραμα? Εγώ ξέρω ψάραμα. Μα αυτό είναι όλα. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Βασίλη, έχεις πιάσει. Δεν κοιτάμε, Βασίλη. Και το έπεσε. Ναι. Ξανακάνει άλλη μια φορά. Βασίλη, δεν κοιτάς κατά πιο κάτω, Βασίλη. Σε ξέρουμε εμείς, πονηρούλη. Τέλος, σήκωσέ το. Δεν έπιασες. Η σειρά της Τόνιας. Μαμά, ξανά, γιατί δεν Μισό λεπτά, ξέρετε τι θα κάνετε? Για κούνησε λίγο το ενιδρίο, Τόνια, μήπως να κατευθούν λίγο έτσι. Λοιπόν, τέλος. Πάμε, Τόνια. Η σειρά της Τόνιας είναι τώρα. Πάμε, Τόνια. Είναι απλωμένο. Πρέπει να είναι απλωμένο. Βασίλη, πάρε το κεφάλι σου από εκεί. Δεν έπιασε δεύτερη φορά. Δεν έπιασε η σειρά του Βασίλη. Πάμε, 1. Σήκωσε το. Δεν έχει δεύτερη φορά. Σήκωσε το, Βασίλη. Δεν θα το κάνεις 2 φορές, 1 φορά. Πάμε, Τόνια, σειρά σου. Μαμά, είναι τόσο δύσκολο. Δεν ξέρω. Η Τόνια βλέπει. Δεν βλέπει η Τόνια. Μην κατηγορεί το ένα τον άλλον. Δεν έπιασες. Πάμε, Βασίλη. Πάμε, Βασίλη. Δεν πιάνω. Έπιασε, μπράβο! Τέλος, όχι άλλη. Πάμε, Τόνια, εσύ. 8 είναι. 3 Θέλει λίγη προσπάθεια, Μην νευριάζεις, δεν νευριάζουμε. Κούνησε τα λίγο. Κοίτα. Τι έπεσες, Βασίλη? Όχι, Βασίλη. Προσεκτικά, παιδιά. Έπιασε το... 13! Σειρά του Βασίλη. Εγώ παίρνω λίγο, αλλά καλά. 2. Μπράβο, Τόνια, σειρά της Τόνιας. Και όταν θα τα πιάνετε, θέλω να μας λέτε τι πιάνετε. Έχει πιάσει η Τόνια ψαράκι και χταποδάκι. Ο Βασίλης έχει πιάσει ένα... Το βαρέλι έπιασε ο Βασίλης. Έλα, σήκωσε το Βασίλη το καλάμι. Δεν έχει τίποτα.
Μία φορά, Βασιλάκι. Τέλος. Δεν στενοχωριόμαστε, είναι παιχνίδι. Θα πέσει. 15! Πάμε, Βασίλη. Τρία και τρία! Καρχαρία. Πάμε, Βασίλη, εσύ. 15 το μεγαλύτερο. 12, 10. Έπιασε! Μπράβο! Αχ, τώρα μου αρέσει το παιχνίδι. Πάμε. Τώρα έχει περισσότερο ενδιαφέρον το παιχνίδι, Για πάμε, Βασίλη, κάτι έπιασε. Όχι. Έλα, όχι. Είναι και ένα τέλος. Σήκωσε το. Έλα, Τόνια. Όχι. Όχι. Πάμε, Βασίλη. Κάτι που δούνησε. Εγώ μπορώ να βλέπω πώς πιάνει, ναι. Τέλος. Ναι. Και άλλη μία. Πάμε, Βασίλη. Δεν κοιτάμε, Βασίλη. Έλα, σήκωσε το, Βασίλη. Μου πέφτει. Βάλ το ίσιο, αγάπη μου, το κτί. Έλα, τα φτιάξα. Τέλος, πάμε, μην κοιτάς. Ο πονηρός είδε το μεγαλύτερο στεπλά και τώρα το πιάνει. Έλα, πετά, έτσι θέλω. Έλα, Βασίλη, σήκωσε το, τέλος, Βασίλη. Μην κατηγορείτε ο ένας τον άλλο, παιδιά. Παιχνίδι είναι, δεν πειράζει. Βασίλη, κάτσε πιο πέρα, πιο πίσω. Μπράβο, Βασίλη, συγχαρητήρια. Εγώ το 12, 13, 14, 15. Μαμά, να μιλήσω. 1, 2, 3. Βασίλη, δεν μετράμε έτσι. Θα μετράμε τους πόντους, Βασίλη, μετά. Τους πόντους, αυτά που Μετά τους πόντους, τους αριθμούς. Σίγουρα. Πάμε, Τόνια, εσύ. Δεύτερη φορά, πάμε. Δεν με βλέπει. Δεν βλέπει, Βασίλη. 7. Δεν βλέπει, Βασίλη, δεν φαίνεται. Είναι πολύ κάτω, Ναι, βαθιά. είναι Δεν πάρα φαίνεται. πολύ, είναι πολύ βαθιά. Παρόλο που φαίνεται, δείχνει ότι σαν να βλέπει, αλλά δεν φαίνεται εκεί κάτω. Βλέπεις πόσο πολύ πρέπει να σκύψει για να δει. Δηλαδή έτσι πρέπει να κάθομαι. Πάμε, Τόνια, πάμε να δούμε. Έχει κι άλλα εκεί μέσα. Ναι, έχει. 1, 2, πάμε, Βασίλη. Για Έχει να 1, δούμε 2, ποιος 3, θα 5 νικήσει. ψαράκια. Στοπ, όχι. Όχι. Πίσω είναι πολύ κοντά. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Είναι και εκπαιδευτικό αλλά και διασκεδαστικό, έτσι. Σας αρέσει, παιδιά, εσάς? Περνάτε ωραία Εντάξει, ή να όχι? παίξουμε άλλο ένα γύρο. Θα παίξετε μετά εκτός του βίντεο. Βασίλη! Είναι λίγο πονηρούλες, Όχι, στο Βασίλη. βίντεο. Σήκωσε, Βασίλη. Όχι, Βασίλη, κάνεις πονηριές εσύ, το ξέρουμε εμείς. Ναι, λύσεις πιάσει. Είναι πονηρούλες, αλλά δεν πειράζει. Μαμά, μπορείς να πιάσεις μία στιγμή σε ένα καλάμι και 2 ψάρια. Βασίλη, χάνεις τη σειρά σου, έλα, αγάπη μου. Μπορείς, ναι. Μπορείς, δεν νομίζω να το καταφέρεις, αλλά πρέπει να είναι πολύ κοντά τα 2 δαχτυλιδάκια για να μπορείς να πιάσεις 2. Δεν έπιασε. Πάμε, Τόνια, εσύ να δούμε ποιος θα πιάσει, παιδιά. Οπ, δεν έχει. Κάτι ακούω? Όχι. 2. Πού είναι, τσιμπάει ή δεν τσιμπάει? Τσίμπησε. Α, μήλο είναι. Λοιπόν, η σειρά της Τόνιας είναι τώρα. Πάμε, Τόνια. Έπιασε, μπράβο. Πάμε, Βασίλη. Πονηρό. 1. Πάμε, Βασίλη. Έλα. Σήκωσέ το. Σήκωσε το γρήγορα. Είναι όλα πολύ κοντά. Έλα, Τόνια. Δεν πρέπει να κοιτάτε. Θα σας απαγορέψω να κοιτάτε, έτσι. Αλλά και που κοιτάνε πάλι δεν μπορούν να τα πιάσουν. Σήκωσέ το. Σήκωσε το μία. Ναι, Βασίλη, 2 φορές μόνο. Άλλη μία φορά, Βασίλη. Έχεις άλλη μια ευκαιρία. Άλλη μία προσπάθεια. Έχεις, έλα, αγάπη μου. Θέλω να είσαι λίγο πιο προσεκτικό στο παιχνίδι. 1. Έχω περισσότερο. Λοιπόν, πάμε Βασιλίνη, σειρά σου. Εντάξει. Τέλος, σήκωσέ το. Σήκωσέ το, δεν έχεις τίποτα. Πάμε άλλη μια φορά, τελευταία ευκαιρία. Έλα, Όχι, έλα, σήκωσε. βγάλτε. Μα, όταν κάποιος ψαρεύει, μπορώ εγώ να κοιτάω. Όταν κάποιος ψαρεύει μπορείς. Εσύ, Τόνια, πριν δεν θα κοιτάς. Μας κάνεις πονηριές, Τόνια. Μπορώ. Τώρα μπορείς, ναι. 1. 2, δεν έπιασε η Τόνια. Κάνε πίσω τώρα, Βασίλη. Όχι, μου έφυγε.
φύγαν όλα. Πώς είναι και όλα. Κάνε πίσω, Βασίλη. 2. Ήσουν πολύ Σήκωσε το. κοντά, πάρα πολύ Σήκωσε κοντά. το, Βασίλη. Σήκωσε το. Πέτυχα. 1. Τόνια. Τόνια. Θα σας φορέσω μάσκες, την επόμενη φορά. Σιγά, τι έγινε. 1. 2. Όχι, Με τα πάμε. 2 είναι πιο δύσκολα. Με τα 2 τι, με τα 2 παιχνιδάκια που έχουν μείνει. Ανακάτεψτε τα λίγο, παιδιά. Κοίτα πώς είναι. Ανακάτεψτε τα λίγο. Για να μπορέσει να τα πιάσετε. Γιατί έτσι θα παίξουμε ατελειώτες. Τέλος. Για πάμε. Με πεθάνε. Είναι η σειρά του Βασίλη. Τώρα, πάμε Βασίλη. 1. Κάτσε. Μην κουνιάσει. Έλα, 2 έκανες Βασίλη, τώρα η σειρά της Τόνιας. Εντάξει. Μη έκανα. 2 έκανες Βασίλη. Και το τι. 2 έπιασε, πώς το κατάφερες. Μα είπα ότι θα πιάσει 2. Πώς το κατάφερες, το έχεις στήσει εκεί όμορφα. Όχι, όπως να είναι ήταν. Ήταν το ένα έτσι και το άλλο έτσι. Ήταν δίπλα απλά. Το ένα πάνω στο άλλο. Ναι. Ναι. Μπράβο. Είναι να μετράμε τους πόντους ή δεν αξίζει καν να μετράμε. Δεν υπάρχει Όχι, νόημα. θα τους μετρήσουμε. Για να το Βασίλη τι έχεις εκεί. Να. Κάτσε πιο σιγά. Λοιπόν, ο Βασίλης έχει πόσο Βασίλη είπαμε? 48. Και εγώ 72. Και η Τόνια 72. Πώς νομίζετε, ποιος νίκησε? Η Τόνια. Η Τόνια νίκησε, λέει ο Βασίλης. Φήμος ο Βασίλης πάλι. Δεν πειράζει, Βασίλη. Παιχνίδι είναι, κάποιος θα χάσει, κάποιος θα νικήσει. Θα μπορούσε να χάσει η Τόνια. Αλλά η Τόνια δεν ξέρω πώς πονηρά το έχει τρεβήξει στους πιο μεγαλύτερους αριθμούς. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η μεγάλη στιγμή, παιδιά. Η οποία κάτσε να πάρουμε αυτό από εδώ, να μην μας εμποδίζει. Αυτά αφήστε τα στην άκρη. Βασιλάκι, πάρε το κουτί αυτό που έχεις δίπλα σου. Θα έχουμε ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο δώρο για σας. Να το. Και τώρα, παιδιά, τι θα τα κάνουμε αυτά? Πάμε να τα ανοίξουμε και αυτά? Ναι, θα τα πληρώσουμε. Τι θα κάνουμε? Θα τα πληρώσουμε. Θα τα πληρώσουμε Ναι, ή θα τα κληρώσουμε? θα τα πληρώσουμε. Θα τα κληρώσουμε, παιδιά, αυτά τα 2 σετ. Γιατί να τα ανοίξουμε. Όχι, δεν θα τα ανοίξουμε, πλάκα έκανα. Λοιπόν, Για να συμμετέχετε στην κλήρωση θα πρέπει να γράψετε κάτω στα σχόλια συμμετέχω ψαρέματα. Συμμετέχω ψαρέματα για να σας βάλουμε μετά στην κλήρωση και μπορεί να είστε εσείς ο τυχερός που θα εσείς οι τυχεροί που θα κερδίσετε αυτό το τέλειο παιχνίδι που το έχουμε παίξει και εμείς. Εδώ από τα χέρια. είναι φανταστικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορείτε να παίξετε με όλη την οικογένεια. Μου. Μπορείτε να παίξετε με τους φίλους σας, μπορείτε να παίξετε με την παρέα σας, με τα ξαντέλφια σας, με τα αδέλφια σας, έτσι δεν είναι? Είναι πάρα πολύ ωραίο και διασκεδαστικό παιχνίδι. Της εταιρείας. Με τα χέρια μου και μετά θα το πάρετε εσείς. Μετά θα το πάρετε εσείς. Για αν βέβαια θα επικοινωνήσετε μαζί μας όταν θα γίνει το βίντεο με την κλήρωση. Όταν θα γίνει το βίντεο με την κλήρωση θα σας πούμε. Θα κάνουμε βίντεο. Ναι, θα κάνουμε βίντεο για να δει όντως ο νικητής ποιος είναι, οκ? Γιατί συνήθως δεν τα βλέπουν όταν τα γράφουμε. Ναι, γιατί δεν θα βλέπει. Γι' αυτό, όποιος θέλει να συμμετέχει σε αυτά τα 2 παιχνίδια, γράψτε κάτω στα σχόλια συμμετέχω ψαρέματα και το πολύ σε μια εβδομάδα θα γίνει η κλήρωση, έτσι? Και εμείς... Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, και εμείς σας χαιρετάμε και σας λέμε Γεια γεια σας! Μέχρι το επόμενο